Hollandia, Frans, German. Ellie. Op zijn jas en op zijn handen. Als ze Jansen aan zien komen, dan zijn mantel afgelopen. Jozef in met een slavenkaravaan. Κοίτα τι μου χάρισε ο νεαρός. Αυτό είναι το πιο καλύτερο δώρο που μου έδωσε. Λυπάμαι που δεν βλάπτει διόλου, λέει το πνεύμα. Ούτε αλλάζει φίλτρα ούτε τίποτα. Πες του, δεν αλλάζει φίλτρο γιατί εγώ δεν ήξερα. Geen filters hier. Gevangen is, Oké, man. Ja. but it's, you know. Doe maar dan. Deze is een beetje not so heavy. Wil je niet geloven? Yes, it takes, Make the cigarette the taste zachter. comes through, Ja, but Hij zei, Ja, οκ. Απλώς περνάει, αλλά τον ελαφρύνει την πίσα. but it, Ναι, αλλά δεν μπαίνει μέσα Λοιπόν, στο εντάξει, κύριο. τώρα δεν θα κάνουμε όλο πίσω. but you must change it. It's only for, this is only for a time. Then you must change it, or you smoke. If you lose it, you must change it. Αν το χάσεις, λέει, πρέπει να το αλλάξεις. This, Και πού θα βρω πέσει άλλο. Αν το βρίσκεις άλλο, πάει τελείως. Θα πού. Πόσο καιρό κρατάει αυτό. How long you can keep it in? Lifelong. Πολύ καιρό. Ένα χρόνο. Πολύ καιρό. Όλο το όσο το χρησιμοποιήσεις. Α, το καθαρίζεις κιόλας. Με τι το καθαρίζω, δεν τα ξέρω εγώ. Είναι τώρα ολόκληρη Παιδάκι μου, αυτό με ενδιαφέρει πολύ.